Σας καλωσορίζω σήμερα εδώ στο συμμετοχικό εργαστήριο το Walk and Talk. Το Grid έχει να αντιμετωπίσει τις εξής προκλήσεις. Πρώτον, την αστική υπερθέρμανση αλλά και την κοινωνική ανισότητα, γιατί είναι γνωστό ότι η αστική υπερθέρμανση αποτελεί μια απειλή για τους ευάλωτους πληθυσμούς αλλά και για τις τοπικές επιχειρήσεις, οι οποίοι αντιμετωπίζουν δυσανάλογα τους καύσωνες, αυτές τις δυσκολίες με τη θερμοκρασία. Η κακή αστική συνδεσιμότητα, ειδικά σε σχέση με μη μηχανοκίνητες μεταφορές, δηλαδή για πεζούς και ποδηλάτες, γιατί οι υποδομές δεν είναι ασφαλείς. Και τέλος, η περιορισμένη τεχνολογική ικανότητα των τοπικών αρχών για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή. Μέσα από μια σειρά από εργαλεία και δράσεις προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις. Το πρώτο είναι οι ψηφιακές τεχνολογίες, το δεύτερο είναι εκπαιδευτικά εργαλεία με εμπλοκή της τοπικής κοινότητας και το τρίτο είναι φυσικά η αναπλάσεις των περιοχών και η διαμόρφωση στρατηγικών. Πέρα από την πιλωτική περιοχή, αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι θέλουμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη προσέγγιση, δηλαδή να μην αφορά μόνο το συγκεκριμένο έργο της πιλωτικής περιοχής, αλλά να διαμορφωθεί μια συνολική στρατηγική του Master Plan, δηλαδή μια συνολική στρατηγική πράσινων διαδρομών. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του έργου είναι ο συμμετοχικός σχεδιασμός, ο οποίος έχει ήδη ξεκινήσει. Στη συνέχεια η ιδέα είναι ότι αυτός ο κύκλος των ανθρώπων που συμμετέχουν όλο και θα ανοίγει, να εμπλέκει όλο και περισσότερους κατοίκους, μαθητές των σχολείων και με αυτόν τον τρόπο να εμπλακούν όσο το δυνατόν περισσότεροι σε αυτή τη διαδικασία. Θα βγούμε έξω παρέα, θα περπατήσουμε για κάποια ώρα, θα καταγράψουμε και ατομικά σε κάποιους χάρτες που θα σας μοιράσουμε σημεία ενδιαφέροντος και να επιστρέψουμε πάλι εδώ για κάποια ώρα και να καταγράψουμε πάνω από ένα χάρτη όλα αυτά τα σημεία και να δούμε πού μας οδηγούν για να πάμε και στο επόμενο βήμα και να ορίσουμε λίγο και τους στόχους του σχεδιασμού και τι είναι αυτό το υλικό με το οποίο θα τροφοδοτηθούν και οι μελέτες στο τέλος. Θα κάνουμε αναστροφή για να δούμε όλη την περιοχή. Μπορούν να γίνουν απάνω τραπέζια παιχνίδια για παιδιά, φιδάκι και να γίνει χρωματισμός. Συνεχίζουμε έτσι και βγαίνουμε από Μεγαλοπόλεως. Αυτό εδώ, ένα ωραίο σημείο. Δεν είμαι και χαμηλή φύτευση. Το πράσινο το σκούρο είναι ένα τσιμέντο. Είχαν πει κάποιο ότι θα τα κάνανε κάποιο, νομίζω, γηπεδάκι μπάσκετ. Δεν έχει γίνει. Σημείωσα ότι έχει ευκαλύπτους, αλλά επειδή κουρεύονται πάρα πολύ, στην πραγματικότητα δεν προστατεύουν καθόλου. Σαν σημείο είναι δροσερό γιατί έχει τα ρεύματα. Ναι, ακριβώς. Μιλούσαμε για αυτό το σημείο μπροστά από την εκκλησία. Και η Λασκαρίδου με την Πουπουλίνας. Εκεί είναι πάρα πολύ ζεστό και εδώ αρχίζει και ανηφορίζει ο δρόμος. Πραγματικά πάρα πολύ ζεστό. Θέλει σκίαση και την κατάσταση δέντρων. Εδώ που κατεβαίνουμε έχει ένα μεγάλο πεζοδρόμιο, το οποίο είναι κομμένα όλα τα δέντρα.